Και παγκόσμια πρωταθλήματα. Μπράβο σου, Κωνσταντίνε. Έχεις ζήσει στη Χαλκίδα, λοιπόν. Ναι. Έχεις ζήσει και έχεις μεγαλώσει στη Χαλκίδα. Ναι. Πες μου πώς είναι η ζωή τώρα εδώ. Πολύ πιο γρήγορη. Γρήγορη είναι. Και αγχώδης. Ναι. Τι σου αρέσει να κάνεις όταν έχεις ελεύθερο χρόνο? Τώρα στον ελεύθερο μου χρόνο γυμνάζομαι ή κάμια βόλτα, ταινίες, αυτά. Και τι θα κάνεις τα χρήματα? Τα χρήματα έχω σκεφτεί, αν τα καταφέρω και τα πάρω, να τα δώσω σε ένα σύλλογο, το σπίτι του αθλητή. Πάμε να παίξουμε. Καλή επιτυχία. Ένα λεπτό στη διάθεσή σου, 300 ευρώ κάθε σωστή απάντηση και ο χρόνος σου, Κωνσταντίνε, ξεκινάει από τώρα. Σε ποια ελληνική ταινία εφαρμόζεται η αλάνθαστη μέθοδος του κανατσιού? Στην ελληνική. Πάσου. Η Θεία από το Σικάγο. Ποιο hip-hop συγκρότημα ερμηνεύει το τραγούδι Καλημέρα Ελλάδα? Going through. Σωστό. Με ποιο βραβείο Νόμπελ τιμήθηκε το 1925 ο Τζορτζ Μπέρναντ Σο? Ειρήνης. Λογοτεχνίας. Ποιον Καρχιδόνιο στρατηλάτη νίκησε ο Σκυπίων Αφρικανός στη μάχη της Ζάμας? Πάσου. Ανίβα. Του Άρη της Αφροδίτης η συμπεριφορά έχει μεγαλύτερη διάρκεια? Του Άρη. Σωστό. Ποια πόλη είναι μεγαλύτερη, τα Τρίκαλα ή τα Χανιά? Τα Χανιά. Τα Τρίκαλα. Ποιος είναι ο χρόνος του ρήματος «θα έχω εξαφανιστεί»? Εξαφανίζομαι. Συντελεσμένος μέλλοντας. Στο τραγούδι «Γέλα αγάπη μου» στίχους έγραψε ο Λευτέρης? Φανταζείς. Παπαδόπουλος. Είναι η φλαμουριά φιλοβολοδέντρο? Όχι. Ναι. Ο Τράβις Σκότ έχει αποκτήσει 2 παιδιά με την Κάιλι Μινώ. Τζένερ. Σε ποια χώρα βρίσκεται... Μάλιστα. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, εντάξει τώρα. Εντάξει. 600. Δεν πάλεψα καλά. 600 ευρώ και πάμε στον 10ο επιθεωρητή. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Καλησπέρα. Λοιπόν, εδώ επειδή όταν κυνηγιόμαστε, εσύ πας μπροστά και εγώ ακολουθώ από πίσω, θα σε πιάσω άμα είναι από το πόδι πρώτα. Άρα είμαστε της Ελευθέρας, όχι της Ελληνορωμαϊκής. Λοιπόν, 600 ευρώ. Ναι. 600 ευρώ. Καλά, μην πτωείσαι, να είδες και η Μαρία 900 και μια χαρά. Οπότε... 100. Του δώσουμε 100, αφού είπε η Μαρία. Εγώ μπορεί να ήθελα και λιγότερα, αλλά αφού είπε η Μαρία 100 ευρώ χαμηλή προσφορά. 100. Λοιπόν, πείτε μου, Μαρία, τι να του δώσουμε τώρα για να πάει παραπάνω? Προς Θεού, εσείς το ξέρετε, αλλά εντάξει, όπως το είδατε 600, τώρα πόσο τι να κάνετε κι εσείς? Ξέρω εγώ τι να κάνω. Πού να πάω? Θα δώσετε 2-2,5. Έχει αισθητήριο. Λοιπόν, 2.500. Μπράβο. Εντάξει. Λοιπόν, τι να κάνετε κι εσείς? Τι να κάνω κι εγώ, μπορώ να κάνω παραπάνω? Όχι, δεν μπορείτε. Εγώ το καταλαβαίνω. Έλα να γυρίσουμε. Γιάννη. Λοιπόν, εγώ θα σου πω ότι είπα πριν και στη Μαρία. Εάν αισθάνεσαι ότι το άγχος που είχες σου έχει φύγει, παίξε για τη μεγάλη προσφορά. Εάν εξακολουθείς να αισθάνεσαι αγχωμένος, μείνε στα λεφτά που κέρδισες. Μαρία. Εγώ θα συμφωνήσω με το συμπαίχτη μου. Αν σου έχει φύγει το άγχος, πήγαινε για τα 2,5. Αλλά αν εσύ νιώθεις ότι δεν σου έχει φύγει, παραμείνε στα δικά σου. Γιώργο. Επειδή θες τα χρήματα για ένα πολύ ωραίο σκοπό, μείνε στα λεφτά σου. Σε ακούω, Κωνσταντίνε μου. Λοιπόν, είμαι ανάμεσα στο να παίξω για το μεγάλο, το υψηλό και πιστεύω ότι γι' αυτό θα παίξω. Είσαι ανάμεσα, άρα δεν είσαι. Έχεις αποφασίσει. Ήμουν ανάμεσα να παίξω για το μεγάλο ή το δικό μου το ποσό, αλλά θα το ρισκάρω και θα παίξω για το υψηλό. Θα το παλέψουμε, Ελληνορωμαϊκή, Ελευθέρας. Εντάξει, μια χαρά. Πολύ ωραία. Παίζουμε για 2,5 για την υψηλή προσφορά. Να τον καθαρίσω τον πίνακα. Να τον καθαρίσεις. Να τον καθαρίσω. Καθαρίσω. Τον καθαρίσω! Χτενίζομαι. Και λέω, ας ξεκινήσει κατά 2. Πρώτη ερώτηση. Ποιο είναι το πιο δημοφιλές άθλημα στον Καναδά? Α. Λακρός. Β. Χόκεϊ πιπάγου. Γ. Μπάσκετ. Β. Χόκεϊ πιπάγου. Ναι. Να δούμε την απάντηση. Είναι το χόκεϊ πιπάγου και κατεβαίνει ο Κωνσταντίνος. Τι έχει απαντήσει ο 10ος επιθεωρητής?
Ναι, αν θυμάμαι καλά, οι ομάδες μπάσκετ του Καναδά, όσες τέλος πάντων έχουν το επίπεδο, παίζουν στο NBA κάποιες από αυτές. Το hockey επί πάγου είναι. Ωραίο είναι άθλημα επίσης και το λακρός που προέρχεται από ένα παλιό άθλημα που κάνανε οι Ιθαγενείς Ινδιάνοι της Βόρειας Αμερικής. Α, ναι. Ναι, που πετάνε μία μπάλα και κρατάνε ένα μεγάλο μπαστούνι που στην άκρη έχει ένα σαν καλάθι. Οπότε όταν σου πασάρει ο άλλος την μπάλα, πρέπει να το πιάσεις με το καλάθι στον αέρα. Καλώς το δέχτηκε. Επόμενη ερώτηση. Ποιος είναι ο μόνος γνωστός θηρευτής μέχρι σήμερα του γιγάντιου καλαμαριού? Α. Δολοφόνος φάλαινα. Β. Φυσιτήρας. Γ. Λευκός καρχαρίας. Γ. Λευκός καρχαρίας. Αυτό πιστεύω. Αυτό μου ήρθε. Για να δούμε, αυτό πιστεύει, αυτό του ήρθε. Δεν του ήρθε σωστά. Είναι ο Φυσιτήρας η σωστή απάντηση. Ο Τσέισερ τι λέει? Στα βάθη τα οποία ζει και κυκλοφορεί το γιγάντιο καλαμάρι, κατεβαίνει μόνο ο Φυσιτήρας. Η δολοφόνος φάλαινα μπορεί να είναι φάλαινα, αλλά δεν κατεβαίνει τόσο βαθιά και προφανώς δεν κατεβαίνει και ο λευκός καρχαρίας και νομίζω ότι είναι και λίγο μικρός για το γιγάντιο καλαμάρι. Αντίθετα, οι Φυσιτήρες έχουν ως αγαπημένο έδεσμα τα γιγάντια καλαμάρια. Τους αρέσουν πάρα πολύ. Ναι, τρελαίνονται. Κατεβαίνει. Λοιπόν, Κωνσταντίνε. Δεν είναι πολύ ευχάριστα τα πράγματα. Εντάξει. Μήπως να τα κάνουμε εμείς λίγο πιο ευχάριστα? Μακάρι. Επόμενη ερώτηση. Σε ποια τραγουδίστρια έχει αποδοθεί ο τίτλος Βασίλισσα της Σόου? Α. Αρίθα Φράγκλιν. Β. Έτα Τζέιμς. Γ. Νίνα Σιμών. Γ. Νίνα Σιμών. Νίνα Σιμών. Νομίζω ότι κάπου το έχω διαβάσει. Ωραία. Για να δούμε αν είναι το Γ η σωστή απάντηση. Είναι φυσικά η Αρίθα Φράγκλιν, η σπουδαία αυτή η ερμηνεύτρια. Και τι έχει απαντήσει ο Τσέισερ? Το Α. Νίνα Σιμών δεν είναι βέβαια βασίλισσα, αλλά ανήκει στη jazz. Ναι. Και η Έτα Τζέιμς επίσης. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κωνσταντίνε. Και εγώ. Να σε καλά. Θα περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά θα επιστρέψουμε για να παίξουμε με το Γιάννη.